Κοιτάξτε να δείτε, εδώ έχουμε μια υπόθεση η οποία κατά τη γνώμη μας είναι μια υπόθεση χυδαίου αντιπερισπασμού. Και επειδή εγώ θέλω πάντα να είμαι πολύ συγκεκριμένος όταν μιλάμε για αντιπερισπασμό. Έχουμε συγκεκριμένες εξελίξεις τις τελευταίες μέρες σε μια σειρά από μέτωπα, οι οποίες κατά τη γνώμη μου είναι πάρα πολύ ανησυχητικές, επικίνδυνες και βεβαίως γι' αυτό οδηγούν την κυβέρνηση σε αυτά τα επικίνδυνα μονοπάτια της λάσπης. Επιτρέψτε μου να τα αναφέρω επιγραμματικά. Να τα αναφέρετε, αλλά δεν θα φύγουμε ακόμη από το αρχικό μας. Όχι, και ξεκινώ από το θέμα στο οποίο βρισκόμαστε. Παρακαλώ. Πρώτον, είχαμε το πόρισμα από τον ΕΟΠΗΜΟ στην προηγούμενη Παρασκευή, mm-hmm. το οποίο μιλάει για τον σύζυγο της κυρίας Ράικου, mm-hmm. ο οποίος φέρεται να ζημίωσε το ελληνικό δημόσιο mm-hmm. με 1,7 εκατομμύρια ευρώ από παράνομες συνταγογραφήσεις και με την Οβάρτης. Είχε κάνει 1.033 συνταγογραφήσεις και είχε δει, λέει, η κυρία Ράικου, υπενθυμίζω, είναι αυτή πάνω στην οποία στήθηκε mm-hmm. όλη η υπόθεση της σκευωρίας για την προανακριτική. Δεύτερον, είδαμε, πάλι στην ίδια υπόθεση να μείνουμε, είδαμε ότι ήρθε στη δικογραφία της προανακριτικής η κατάθεση η οποία συνδέει με δωροδοκία 2,6 εκατομμυρίων ευρώ τον κύριο Παπασταύρου και τον κύριο Σαμαρά και μιλάει... που έχει τεθεί στο αρχείο. Έχει τεθεί στο αρχείο γιατί δεν οδηγήθηκε στη Βουλή, εφόσον αναφερόταν πολιτικό πρόσωπο, αμελητή, όπως προβλέπει ο νόμος. Υπάρχει ζήτημα της δικαιοσύνης εδώ. Πολιτικά όμως το ζήτημα είναι ανοιχτό. Γιατί μιλάει για 2,6 εκατομμύρια τα οποία μέσα του κύριου Παπασταύρου χορήγησαν, αξιοποιήθηκαν στην προεκλογική εξαρτία του κύριου Σαμαρά του 2015. Έχουμε λοιπόν αυτές οι υποθέσεις οι οποίες έσκασαν, αν θέλετε, τις τελευταίες ημέρες. Γι' αυτό μιλάμε για αντιπερισπασμό. Πέρα όμως από αυτές, επειδή σας μίλησα για 5 βασικά ζητήματα κατά τη γνώμη μας, πάρα πολύ σημαντικά, το τρίτο βασικό ζήτημα είναι και τις τελευταίες μέρες, σαν να το έχουμε ξεχάσει, έχουν περάσει 3 μήνες σχεδόν από την έναρξη της καμπάνιας με τα 20 εκατομμύρια, την υπόθεση διασπάθησης δημόσιου χρήματος σε μέσα μαζικής ενημέρωσης, χωρίς κριτήρια, χωρίς διαφάνεια, χωρίς αξιοκρατία, σε ανύπαρκτα μέσα κλπ. Από τη μεριά της κυβέρνησης. Και βεβαίως εμείς από την πρώτη στιγμή, αλλά για να είμαστε δίκαιοι, όχι μόνο ΣΥΡΙΖΑ και άλλες πολιτικές δυνάμεις, έχουμε μιλήσει για ένα ζήτημα το οποίο είναι ζήτημα δημοκρατίας, ζήτημα χειραγώγησης και εκβιασμού των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Και άλλο λοιπόν πολύ σοβαρό ζήτημα σε επικαιρότητα στο τελευταίο διάστημα. Τέταρτο πολύ σοβαρό ζήτημα, υπόθηκε και από εσάς πριν, νομίζω και από τον κύριο Ξενάκη, αν δεν κάνω λάθος, το ζήτημα της οικονομίας. Mm-hmm. Τι ακούσαμε σήμερα από τον κύριο Σταϊκούρα, mm-hmm. ότι προβλέπει ο Υπουργός Οικονομικών ύφεση 16% για το δεύτερο τρίμηνο του 2020. Mm-hmm. 16%. Μιλάμε για κολοσιαία νούμερα. Και βεβαίως οι πολίτες αντιλαμβάνονται καθημερινά τι συμβαίνει στον τουρισμό, τι συμβαίνει στην εστίαση, τι συμβαίνει στις χαμένες δουλειές και στην εκτόξευση της ανεργίας. Η κατάσταση στην οικονομία, το είπατε και εσείς πριν, είναι τραγική και είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Και βεβαίως, μιας και είπα επικίνδυνη, έρχομαι και στο πέμπτο ζήτημα, το οποίο κατά τη γνώμη μας είναι πάρα πολύ κρίσιμο και έχει να κάνει με την εξωτερική πολιτική, με τα εθνικά θέματα. Ο κύριος Ντόκος, επιτρέψτε μου να πω, δεν είπε μόνο αυτό σήμερα το πρωί που αναφερθήκατε για την. Για τον Χαφτάρ. Είπε επίσης ότι πρέπει να ζήσουμε με το τουρκολιβικό σύμφωνο το επόμενο διάστημα. Και είπε επίσης ότι η Ελλάδα, ότι η Ελλάδα είναι μόνη της διπλωματικά απέναντι στην Τουρκία. Θέσατε αυτές είναι πάρα πολύ ανησυχητικές εξελίξεις.